Να καλωσορίσω τον πρόεδρο του Σωματείου Εργαζομένων ΔΕΗ Ένωση. Καλησπέρα κύριε Θεοχάρη, τον κύριο Κώστα Θεοχάρη. Στο προσκήνιο οι εργαζόμενοι της ΔΕΗ για μία ακόμη φορά, χαμός γίνεται έτσι, και σε κεντρικό επίπεδο. Twitter, Facebook, δημοσιεύματα, sites, άρθρα. Αυτό το περίφημο τροφείο άναψε τελικά όλη την συζήτηση σε μια κατά τα άλλα εθνική συλλογική σύμβαση που υπογράφτηκε με τη Διοίκηση, που έχει πολλές αναφορές και συγκεκριμένα και σπουδαία κομμάτια και τμήματα. Απλά για το τροφείο γίνεται όλη η συζήτηση. Έτσι. Ένα πρώτο σχόλιο καταρχήν. Κύριε Μπλιάσου, να πω κάτι. Υπέγραψε η Ένωση καταρχήν. Υπέγραψε βεβαίως. Αλλά να πω κάτι πριν ξεκινήσουμε την κουβέντα αυτή, γιατί θα είναι το μεγαλύτερο μέρος της κουβέντας. Εμείς σήμερα ως σωματείο είχαμε τη χαρά. Είχαμε μια επίσκεψη στον ΑΕΣ Καρδιάς, όπου μας είχε γίνει ένα αίτημα από το ειδικό σχολείο της Άνω Κόμης, όπου είναι τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Ας το πούμε άτομα με αναπηρία καλύτερα. Άτομα με αναπηρία, σωστά. Όπου ζητήσαν κάποια στιγμή να δουν πώς βγαίνει το ρεύμα. Εμείς με μεγάλη χαρά ανταποκριθήκαμε. Πήγε λεωφορείο από την επιχείρηση από τον ΑΕΣ Καρδιάς και εκεί ευχαριστήσαμε και την διεύθυνση. Παρέλαβε τα παιδιά, τα έφερε στον ΑΕΣ Καρδιάς. Τους πήγαμε εκεί στις σχολές πάνω, όπου είναι ο προσωμιωτής, όπου δηλαδή παίρνει κάτι αντίστοιχο με τις μονάδες που δουλεύουν. Είδαν δηλαδή πώς γίνεται η διαδικασία για να βγει το ρεύμα. Μετά πήγανε και μια γύρα στο σταθμό. Είδανε και εκεί που είναι οι μεγάλες, στην πράξη δηλαδή τα μεγάλα, οι μεγάλες καμινάδες και η αυλή του Λιγνίτη. Και μείναν καταευχαριστημένα, έτσι και εμείς ανταποκριθήκαμε στους φίλους και στις φίλες, στα παιδιά αυτά. Και το λέω αυτό διότι πριν μερικά χρόνια, όταν ήμουν υπεύθυνος πολιτιστικών, κύριε Μπλιάτσο, στο Σωματείο Ένωση, είχαμε στείλει τότε στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση τη Κοζάνη ένα έγγραφο που λέγαμε ότι όποιο σχολείο θέλει να έρθει να δει πώς βγαίνει το ρεύμα, πατώντας δηλαδή το κουμπάκι και ανάβει αυτή η λάμπα, εμείς αναλαμβάνουμε τη μεταφορά και την ξενάγηση και δυστυχώς δεν ανταποκρίθηκε κανείς. Αυτό θα ρωτούσα. Δεν ανταποκρίθηκε κανείς τότε. Ενώ πήραν τα σχολεία το σχετικό έγγραφο, δεν ανταποκρίθηκε κανείς. Εμείς λέμε τότε, αυτό το έχει περίπου 10 χρόνια, έτσι. Εμείς τότε μετά ως σωματείο αναλάβαμε μια διαδικασία, δηλαδή είχαμε το CD, πήγαμε σε δύο σχολεία, ένα στην Κοζάνη, στην Πυλωμαίδα και εκεί ήταν τα παιδιά πώς βγαίνει το ρεύμα. Γιατί πολλές φορές έτσι κατηγορούμαστε για πολλά πράγματα χωρίς να γνωρίζουμε πού δουλεύουν αυτοί οι εργαζόμενοι και σε τι συνθήκες δουλεύουν. Τώρα για το. Πριν θέμα... πείτε αυτό, βλέπω εδώ μου το στείλαν, το είπαμε και πριν με το Ζήση, ότι δημοσιεύτηκε στον ΑΣΕΠ προκήρυξη για προσλήψεις προσωπικού πανεπιστημιακής εκπαίδευσης. 110 νομίζω μου στέλνουν εδώ κάτι. Είναι 110, 110 είναι. Πανεπιστημιακής, είναι 540 είναι οι ειδικότητες. Από τις 110 και 17, αυτές, άρα ουσιαστικά προχωράει η διαδικασία. Προχωράει. Λέον, ναι. Από αυτές τις 110 στην περιοχή. Όχι μόνο 110, είναι και άλλες. Είναι και οι 540 που περιμένουν. Είναι μαζί αυτό ο διαγωνισμός. Ναι, αυτό λέω. Είναι 110, οι 110 είναι στις 570 που όχι, περιμέναμε. Όχι, χωριστά. Είναι 110 συν 570. Ναι, συν και 17 είναι. Οι 110 βγήκε τώρα μακάρι, η προκήρυξη. Αυτό είναι ευχάριστο. Στην περιοχή μας είναι σε 110. Έχουμε και στην περιοχή μας. Έτσι. Έτσι, αλλά εμείς έχουμε περισσότερη μεγαλύτερη ανάγκη σε τεχνικό προσωπικό. Ναι, γι' αυτό ρωτάω. Έτσι, διότι οι ανάγκες είναι. Στην άλλη προκήρυξη. Τεράστιες. Η οποία νομίζω αφού βγήκε αυτή. Αυτό ο διαγωνισμός ήταν μαζί, τώρα αφού βγήκε αυτό θα βγει και ο επόμενο. Αυτό που είχε σταματήσει πριν μερικές μέρες από τον. Και... αυτό που εξήγηλε ο Υπουργός Εσωτερικών. Και τελικά πήγε λίγο πίσω. Και τη κυρία Ζουνίδου. Ωραία, αυτό είναι καλό. Ευχόμαστε να. Από τις θετικές ειδήσεις. Θετική και να γίνει και επόμενος εγγονισμός, γιατί κύριε Πλιάτσο, οι ανάγκες είναι πάλι πάρα πολύ μεγάλες. Τεράστιες, έτσι. Και κάθε. Εμείς θέλουμε κάθε πάνω από 2.000. Που περνά, νομίζω αυξάνονται. Έτσι. Πάνω από 2.000 εργατοτεχνικό προσωπικό έχει αυτή τη στιγμή ανάγκη η περιοχή μας. Πάνω από 2. Πάνω από 2.000. Για πείτε μας για το περίφημο αυτό τροφείο τώρα. Καταρχήν, πώς είναι εργαζόμενοι στη Λεκανοπαίδη Κοζάνης Φλόρινας. Όχι, αυτό το τροφείο αφορά όλους τους εργαζόμενους. Για το Λεκανοπαίδη Κοζάνης Φλόρινας ρωτάω. Οι εργαζόμενοι τι πώς είναι. Εδώ είναι γύρω στις 6.500. Κάπου στην περιοχή μας. Είναι γύρω στα 200.000 ευρώ το μήνα στην περιοχή μας. Για την περιοχή μας. Πανελλαδικά είναι 18.000 εργαζόμενοι. Να πω, κύριε Μπλιάσου, όμως ότι αυτή πώς ξεκίνησε η συλλογή της εργασίας. Είχαμε ξεκινήσει από τον Σεπτέμβριο του 2014 με αίτημα της Ομοσπονδίας σε όλα τα πρωτοβάθμια σωματεία να κάνουμε τα αιτήματα προς τη ΓΕΝΟΠ, ούτως ώστε να ξεκινήσει η διαβούλευση. Αυτό έγινε το 2014, Σεπτέμβριο. Εκεί έγινε μια επιτροπή από τη ΓΕΝΟΠ, όπου τακτικό μέλος ήταν και ο Γιάννης Ομανές, ο συνάδελφος από το σωματείο μας. Εκεί έγινε η διαβούλευση, μαζεύτηκαν τα αιτήματα των σωματείων. Έγινε μια διαβούλευση η Επιτροπή με τη ΔΕΗ και κάποια στιγμή καταλήξαν σε κάποια έτσι σε αυτά που υπογράψουμε. Πριν πέσουν όμως οι υπογραφές, καλεστήκαμε τα προβάθμια σωματεία στην Αθήνα από τη ΓΕΝΟΠ, όπου εκεί μας έγινε, μπήκαν τα θέματα τα οποία συμφωνήσαν και τι που είχε φτάσει η συλλογική σύμβαση εργασίας. Εκεί εμείς καταθέσαμε κάποιες ενστάσεις οι οποίες δεν περάσαν μέσα και τις έχω και καταγεγραμμένες εδώ, όπου εμείς τις καταθέσαμε στη ΓΕΝΟΠ
και πριν τη συλλογική σύλλαση και πριν την υπογραφή και μετά την υπογραφή. Και πάνω στην υπογραφή. Λοιπόν, είχαμε κάποιες ενστάσεις. Θέλω να το πω αυτό διότι δυστυχώς κάποιοι από εμάς βάζουμε το εγώ από το εμείς. Η συλλογική σύλλαση εργασίας είναι μια δουλειά συλλογική. Δεν είναι δηλαδή ενός ή δύο ατόμων. Άρα λοιπόν καλά θα κάνουμε. Θεωρείτε ότι κάποιοι επιχείρησαν να το προβάλλουν ως δουλειά ενός. Έχουν ότι είναι αυτό οφείλεται σε εμάς. Οφείλει σε εμάς. Εγώ επειδή ξέρω τη διαδικασία. Μιλάτε και για τοπικά στελέχη. Και τοπικά και. Εγώ να το ρωτήσω ότι... Θεός, θεωρείτε ότι κάποιοι από το Σπάρτακο επιχείρησαν να περάσουν στην κοινή γνώμη και στους εργαζόμενους ότι είναι δικό μας επίτευγμα. Όχι, εγώ λέω ότι ακούγονται φωνές ότι αυτή η συλλογική σύλλαση εργασίας οφείλεται σε εμάς. Το λέω δηλαδή, Θεός. Το λέω Θεός, εννοείται και το Σπάρτακο. Ναι, βγήκε ο Γιώργος Σταμίδης και είπε ότι αυτή η συλλογική σύλλαση εργασίας οφείλεται κατά πρωτίστως στον ίδιο ή σε αυτούς. Εγώ διαφωνώ κάθετα διότι παρακολουθώ τη διαδικασία. Επαναλαμβάνω ότι ο Γιάννης Ομανές ήταν τακτικό μέλος στην επιτροπή που έγινε από τη ΓΕΝΟΠ. Είναι μια δουλειά συλλογική και πρέπει να πούμε ότι η συλλογική σύμβαση εργασίας υπογράφτηκε από τη ΓΕΝΟΠ και από το πρωτοβάθμια σωματεία. Εμείς δεν λέμε πρώτα η Ένωση και μετά η ΓΕΝΟΠ. Εμείς λέμε ότι η ΓΕΝΟΠ και τα σωματεία μέλη της. Την υπογράψατε λοιπόν, σαν Ένωση, φυσικά. Την υπογράψαμε. Τη στηρίζετε. Την υπογράψαμε. Ποια είναι τα θετικά αυτής της σύμβασης. Την υπογράψαμε και πλησιάζω γιατί, όπως είπα, ότι έχει πάρα πολλά θετικά. Καταρχήν, διασφαλίζει τις θέσεις εργασίας. Πώς τις διασφαλίζει. Δεν χάνεται καμία θέση εργασίας. Και αυτό το ζητούσαμε, δηλαδή, ότι ίσχυε με την προηγούμενη συλλογική σύμβαση εργασίας. Για μια πωλήση, ουσιαστικά, λέτε, λόγω οικονομοτεχνικών καταστάσεων κτλ. Ναι. Λοιπόν, δεν έχουμε καμία μείωση στις αποδοχές μας. Καμία μείωση. Δεν έχουμε καμία κατάργηση επιδομάτων. Δεν καταργείται κανένα επίδομα. Δεν έχουμε. Μέχρι πότε ισχύει η χρονική. Έχει τριετή. Είναι από το 2015 μέχρι το 2018. Μέχρι το 2018. Λοιπόν, 27 Φεβρουαρίου το 2015, 27 Φεβρουαρίου το 2018. Χωρίς καμία δυνατότητα παρέμβασης ή αλλαγής αυτήν κατά τη διάρκεια της τριετίας. Κοιτάξτε, θα γίνουν κάποιες επιτροπές στο επόμενο διάστημα, όπου εκεί μπορεί να διορθούν κάποιες. Μπορούμε να πούμε, βέβαια, δεν υπάρχουν ατέλειες, αλλά μπορεί κάποιες διευκρινήσεις να. Ναι, θέλω να πω ότι αν ο κύριος Λαφαζάνης, για παράδειγμα, ο αρμόδιος υπουργός, ξυπνήσει μια μέρα αύριο μεθαύριο και πει: εγώ διαφωνώ με το τροφείο, για παράδειγμα, γιατί δεν έχουμε ακούσει ακόμα τη θέση του κ. Λαφαζάνη επισήμως και θα ήθελα να την ακούσω και προσωπικά. Υπάρχει δυνατότητα να αλλάξει, δηλαδή να έρθει μονομερός να πει η διοίκηση της ΔΥΠ, παιδιά, αλλάξει να αλλάξει. Εδώ λέει μέσα ότι για οικονομοτεχνικούς λόγους δεν θα. Δεν αλλάζει τίποτα. Τώρα για αυτό που λέτε εσείς, υπάρχει. Δυστυχώς ακούμε τις τελευταίες μέρες διάφορα από site, από υπουργούς. Πάρα στη θέση της κυβέρνησης δεν την έχουμε ακούσει για το σχέδιο. Όχι, όχι, επίσημο όχι. Άρα λοιπόν. Λέγαμε για τα θετικά. Υπήρχαν και κάποιες, έγινε και κάποια άρση αδικιών και αυτό ήταν σε ό,τι έχει σχέση να κάνει με τους συναδέλφους εργαζόμενους, όπου η προηγούμενη συλλογική σύμβαση εργασίας έλεγε ότι οι προσαυξήσεις βάρδιας θα πληρώνονται στην κανονική άδεια, στην άδεια μέχρι 4 ημερών ασθένειας. Αυτή είναι πόσοι εργαζόμενοι. Όχι. Έλεγε ότι η προηγούμενη συλλογική σύμβαση εργασίας έλεγε το εξής, ότι οι προσαυξήσεις βάρδιας, δηλαδή αυτοί που δουλεύουν βάρδια, σε περίπτωση που ασθενήσουν. Δεν παίρναν τις προσαυξήσεις αυτές. Ναι. Υπήρχε μια διαδικασία χρονοβόρα. Δηλαδή, έπρεπε να γίνει το εξής. Αφού τελειώσει η ασθένειά τους, θα έπρεπε να μαζέψουν όλα αυτά τα χαρτιά, να αποδείξουν δηλαδή την ασθένεια που είχαν. Τώρα τι αλλάζει. Θα σας πω. Θα έπρεπε να έρθει κοινωνική λειτουργός από την Αθήνα, γιατί στην περιοχή μας δεν έχουμε. Δυστυχώς. Δυστυχώς και εμείς ζητάμε επιτέλους να γίνει και η πρόσληψη κοινωνικού λειτουργού στην περιοχή, γιατί τα προβλήματα είναι πάρα πολλά. Γιατί εδώ είναι η πρώτη γραμμή, εδώ είναι η παραγωγή. Θα έπρεπε να μαζευτούν 5-6 συμβάντα μαζί για να έρθει κοινωνική λειτουργός, να πάρει από αυτούς όλους. Να γίνει κοινωνική έρευνα. Τώρα με προκαλείτε με την καλή έννοια να σχολιάσω ότι. Ας το βάζουμε το τροφείο στα 5 ευρώ και το ένα που έμενε να έχει εξοικονομηθεί για να έρθει κοινωνική λειτουργό. Εντάξει, το τροφείο προέκυψε τώρα. Ναι. Καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω. Τι με προκαλείτε. Καταλαβαίνω. Άρα λοιπόν, σε αυτή τη σύμβαση που υπογράψαμε, αυτό δεν υπάρχει πλέον. Έτσι. Δηλαδή, ισχύει ότι εάν κάποιο εργαζόμενο αρρωστήσει. Έτσι. Από μια σοβαρή ασθένεια, με την υπογραφή που θα καταθέσει τα χαρτιά του στο ΠΕΚΑ και την υπογραφή του τοπικού διευθυντή και του υπογραφή του Γενικού Διευθυντή Ανθρώπινου Δυναμικού, δεν θα έχει καμία διακοπή. Άρα είναι και αυτό έτσι μια άρση αδικίας όπου ήταν η προηγούμενη συλλογική σύμβαση εργασίας. Και κατεύθυνση η ιστορία με τις βάρδιες των συνδικαλιστών. Κοιτάξτε, εμείς και εκεί διαφωνήσαμε και αφορά το έχουμε. Αφορά σε 7 άτομα μόνο πάντως, έτσι να το πούμε αυτό. Ναι, αφορά 6-7. 7 άτομα και 2 τοπικά. Στα 7, 2 στα 7, 2 τοπικά. Ναι. Κοιτάξτε, ο κύριος Μάστορα χθες παρεμβαίνοντας στην εκπομπή ναι. Παντός. Δεν ξέρω έτσι, αν εμείς, κύριε Πλιάσο, το έχουμε εδώ, μπορείτε να το δείτε. Λοιπόν, το έχουμε δημοσιεύσει και στο. Είναι η ενστάσεις που είχαμε πάνω στις συλλογικές εργασίες. Παρατηρήσει επί του σχεδίου του ΣΕΣΕ. Το οποίο ήταν αυτό και πριν την υπογραφή και πάνω στην υπογραφή μας. Αυτό κατατέθηκε στη ΓΕΝΟΠ με αριθμό πρωτοκόλλο που ζήτησε στη ΓΕΝΟΠ. Αλλά πάνω στην υπογραφή μας, γιατί εδώ που είναι η συλλογική σύμβαση εργασίας, αν θα δείτε, υπογράφουν τα σωματεία. Τα σωματεία μέλη.
Λοιπόν, εδώ πάνω που είναι οι υπογραφές μας, εμείς λέμε επιλεξή, υπογράφουμε με επίφυλαξη στις λοιπές ρυθμίσεις άρθρο 1 παράγραφος 134. 134, να πούμε λίγο στον κόσμο ποια είναι αυτή η απόφαση. Η προηγούμενη Συλλογική Σύμβαση Εργασίας έλεγε ότι σε τυχόν υπέρβαση του 65% του μηνιαίου μισθού θα ερχόταν και θα γινόταν περικοπές από τα μεταβλητά. Εάν το ποσό αυτό δεν έφτανε, θα πηγαίναμε στα ειδικά επιδόματα. Και αν δεν έφτανε πάλι το ποσό αυτό, θα πηγαίναμε σε πάγωμα κλιμακίων. Τώρα εδώ, όπως θα δείτε, εμείς λέμε ότι θα γίνεται εξοδοτοκισμός μόνο στα μεταβλητά. Που σημαίνει λοιπόν, είναι υπερορίες. Εμείς, κύριε Πλιάτσο, ως συνδικαλιστικό κίνημα, όλα τα συνδικάτα, με που στάζει γενόπ, λέμε δεν θέλουμε υπερορίες, θέλουμε προσλήψη τακτικού προσωπικού. Και το λέμε αυτό διότι θα πρέπει στην επιχείρηση να υπάρχει συνέχεια τεχνογνωσίας. Έτσι και αυτό. Και υπάρχουν και τεράστια κενά που είπατε. Ναι, και αυτό συμβαίνει μόνο όταν πάρει καινούργιο προσωπικό. Γιατί τις υπερορίες τις δουλεύουν σήμερα ήδη εργαζόμενοι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν εμείς λέμε προσλήψη τακτικού προσωπικού. Γι' αυτό και έχουμε τις ενστάσεις μας εκεί. Επίσης βλέπω εδώ ότι έχετε και μια παράγραφο που λέτε η θετική για τους εργαζόμενους παροχή σε είδος. Το τροφείο, ναι, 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 το τροφείο. Με την ταυτόχρονη παρακράτηση, άλλο μεγάλο θέμα, των 2 ευρώ υπέτσι γενόπ για την κάλυψη των παλαιότερων οικονομικών οφειλών της, με τον τρόπο που προτείνετε, λέτε, κινδυνεύει να απαξιωθεί από τους εργαζόμενους και να αποσυσπηρώσει τα σωματεία. Αφού από την παροχή θα ωφεληθούν και εμείς συνδικαλιζόμενοι εργαζόμενοι ή μέλη σωματείων που δεν θα υπογράψουν την ΕΣΕΑ. Ναι, βεβαίως. Έχουμε και πίσω ένα κείμενο να το διαβάσετε και να σας απαντήσω πάνω σε αυτό. Η ανάκτηση της εμπιστοσύνης των εργαζομένων σε σχέση με τη δημιουργία των παλαιότερων οφειλών της ΓΕΝΟΠ και το δάνειο 500.000 που είχε πάρει κτλ. Ναι, ναι. Προτείνεται η συγκρότηση διασωματιακής επιτροπής που θα ελέγξει τη σκοπιμότητα και την ορθή διαχείριση των δαπανών της ΓΕΝΟΠ. Για να ξέρουμε, να ξέρουν και οι εργαζόμενοι και εμείς αυτά που τους παρακατάνε, που πηγαίνουν. Τι εννοούμε, κοιτάξτε κάτι. Εμείς λέμε ότι το τροφείο. Ζήτησαμε από την ΚΕΝΟΠ καταρχήν ποιοι θα το πάρουν, πώς θα το πάρουν και αν το 2 ευρώ είναι παράλληλο με το τροφείο. Γιατί το παίρνουν όλοι τελικά το τροφείο. Εδώ τώρα υπάρχει μια σάφια, ακόμη δεν έχει διευκρινιστεί. Συγγνώμη, η ΔΕΗ στην ανακοίνωσή της λέει ότι η εν λόγω παροχή, όπως είπαμε, δεν θα είναι σε χρήμα, σε είδος. Πρώτη εφαρμογή την κάλυψη δαπάνησε ως κατώτατο όρο 6 ευρώ ανεργαζόμενο του κόστου σύντησης στις ήδη υπάρχουσες και λειτουργούσες σε ορυχεία και σταθμούς ηλεκτροπαραγωγής της ΔΕΗ, καντίνες και κηλικία. Εμείς εδώ έχουμε. Ναι, ναι. Η επέκταση του μέτρου στους λοιπούς εργαζόμενους, 18.000 πώς είναι όλοι. 18.000 περίπου. Θα γίνει σε δεύτερο χρόνο και μετά από μελέτη των τεχνικών πλευρών του ζητήματος, λαμβάνοντας υπόψη και τη μεγάλη διασπορά των μονάδων σε όλη την Ελλάδα. Ναι, γιατί κοιτάξτε κάτι. Αν δηλαδή το τροφείο το πάρουν όλοι οι εργαζόμενοι. Δεν λέω που λέω, θα το πάρουν όλους. Ναι. Και το 2 ευρώ, 15 εκατομμύρια ευρώ, και το 2 ευρώ παρακρατείται μόνο από τους εργαζόμενους οι οποίοι είναι γραμμένοι στα σωματεία ή τα σωματεία που υπέγραψαν τις λειτουργίες της εργασίας. Καταλαβαίνετε ότι εδώ, γι' αυτό λέμε ότι θα υπάρξει αποδυνάμωση των σωματείων. Δηλαδή, θα πει κάποιος ότι εγώ, αφού θα πάρω το τροφείο, έτσι, γιατί να πληρώσω το 2 ευρώ και τη συνδρομή στα σωματεία. Θα φύγω από το σωματεία, θα γλιτώσω τη συνδρομή, θα γλιτώσω και το 2 ευρώ και θα πάρω το τροφείο. Γι' αυτό λέμε ότι αυτό πρέπει να προσαφινιστεί για να δούμε τελικά ποιοι θα το πάρουν και, ποιοι θα δίνουν το 2 ευρώ. Αυτή η ιστορία με το τροφείο, ανεξαρτήτως του αν δίνεται ας πούμε, και σε άλλες επιχειρήσεις, όπως τα λέγατε και πριν εδώ στην κουβέντα μας, να το πούμε στον κόσμο, το ΕΕ, η ΔΑΠ. Το ΕΕ, η ΔΑΠ, οι τράπεζες. Γιατί μόνο με τη ΔΕΗ γίνεται όλη αυτή η ιστορία. Ναι. 2,8 δις ήταν η μείωση συνολικά του εισοδήματος των εργαζόμενων της ΔΕΗ τα τελευταία χρόνια. Σωστά. Όσοι ξέρουν και έχουν πάει μέσα στους σταθμούς παραγωγής, ειδικά ορυχεία κτλ., ξέρουν ότι η μισθή των 1.500, 1.800, 2.000 ευρώ είναι και λίγη σε σχέση με αυτά που βιώνουν και σε αυτά που προσφέρουν οι εργαζόμενοι. Αλλά κύριε Θεοχάρη, θέλω να σας ρωτήσω, εάν θεωρείτε ότι ένας μισθός σήμερα, στην εποχή της κρίσης και της ανθρωπιστικής κρίσης που λένε κάποιοι, εγώ δεν φωνώ ίσως με αυτό, με τον κόσμο να αντιμετωπίσει τόσο μεγάλα προβλήματα, ένας που παίρνει 1.500, 1.800 ευρώ. Παρά τις μεγάλες μειώσεις, ηθικά είναι σωστό να παίρνει και ένα τροφείο 6 ευρώ. Αυτό ρωτάει περισσότερο ο κόσμος. Δηλαδή το ηθικό, το ανθρώπινο. Όχι το αν καλός ή κακός. Καταρχήν να πούμε ότι. Καταλαβαίνετε νομίζω. Καταλαβαίνω. Λογική, πολύ καλά καταλαβαίνω και εμείς. Και όχι ως προς τους εργαζόμενους τόσο, ως προς και τη διοίκηση δηλαδή που δίνει αυτά τα χρήματα. Και θέλω να σχολιάσω και γι' αυτό ότι η ΔΕΗ δεν έχει και πλεονασματικό προπολογισμό. Εντάξει, όχι με πλειώνασμα θα κλείσει. Δεν έχει ελληματικό πρόβλημα. Αν δούμε ότι έχει να λαμβάνει 2 δισεκατομμύρια, έτσι. Δηλαδή κάνει μια μεγάλη επένδυση στο επόμενο διάστημα όπου αναγκάζεται να κάνει δάνειο, ενώ αν τα έχει φτάσει στα ταμεία τη, δεν θα κάνει δάνειο. Ότι θα πληρώνει δάνειο για τη μονάδα 5 κτλ. Και αυτό λέμε ότι κάποια στιγμή πρέπει να μπει και μια τελεία. Πρέπει δηλαδή αυτοί που χρωστάνε να πληρώνουν. Δεν μπορεί δηλαδή η ΕΣΑΗ να λένε ότι. Γιατί δεν πληρώνουν αυτοί που έχουν, έτσι. Αυτοί που δεν έχουν πληρώνουν.
Για αυτό το τροφείο, τι λέει για αυτό το ερώτημα που θέτουν πάρα πολλοί και συμπολίτε μα εδώ στην Κοιτάξτε, δεν κάτι. Μόνο, έτσι. Εδώ να πούμε κάτι, ότι όπω είπατε προηγουμένω, ότι το έπαιρνε η ΟΤΟΕ, το έπαιρνε η ΕΔΑΠ, το έπαιρνε οι τράπεζε και δεν είδαμε κανένα με κανένα αντιδράσει για εκείνε τι ομάδε. Υπάρχει μια εμπάθεια κατά των διαιτητζίδων. Εμεί αυτό το δικαιούμαστε, έτσι. Έπαιρνε το παίρνουμε. Βέβαια το ανακαλύψαν σήμερα κάποιοι και αυτό αξίζουμε να του πούμε και συγχαρητήρια. Αφού βρήκαν ότι έπαιρνε το παίρνουμε. Και δεν το παίρναμε. Λοιπόν, άρα αυτό έχει καλώς. Αυτό το δικό μας το πάρουμε. Δεν είναι κάτι το οποίο επιβαρύνει ούτε τον κρατικό προπολογισμό, έτσι. Ούτε κάτι. Αυτό είναι απορία μέσα από. Να ρωτάω όμως τη λογική ότι κάποιος εργαζόμενος που αμείβεται σήμερα, όταν ο μέσος μισθός στον ιδιωτικό τομέα είναι τι να πω, 450, 500 και άλλα. Συμφωνούμε. Και παίρνει 1500 το λιγότερο. Μην πω κάποιος που παίρνει μέσο όρο στην περιοχή, 2.000 και παίρνει και κουπόνι για να πάει σε σούπερ μάρκετ, γιατί θα πάει και σούπερ μάρκετ, δεν είναι μόνο σε καντίνα, δεν είναι μια μικρή πρόκληση. Είναι, αλλά να πω κάτι, κύριε Πλέσο, αυτό γιατί συμβαίνει. Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Είπα προηγουμένως στο ξεκίνημα της κουβέντας ότι όταν βάζουμε εμείς το εγώ και όχι το εμείς, δίνουμε δικαιώματα. Πριν υπογραφή συλλογική φάση εργασία, μας είχαν βγει στα site και είχε ξεκινήσει από την Καθημερινή, από την κυρία Λιάνγκου, μια συνέντευξη. Όπου εκεί πέρα πρόθηκε συνέντευξη, δηλαδή, πού βρισκόμαστε στην συλλογική φάση εργασία. Η δημοσιογράφος εκεί έπιασε, όπου αν θυμάστε καλά, έλεγε ότι επαναφέρουν συνδικαλιστικά προνόμια. Θέλω να πω δηλαδή ότι η ΟΤΟΕ, η ΕΔΑΠ, οι τράπεζες το παίρναν. Γιατί δεν βγει κάποιος να τους κάνει κριτική, να πούνε γιατί και εκείνοι οι μισθοί δεν είναι χαμηλοί, έτσι. Στις τράπεζες δεν είναι χαμηλοί μισθοί. Η ΕΔΑΠ δεν είναι χαμηλός μισθός. Και αυτό που είπε προηγουμένως, γιατί δεν ασχολούνται τα κεντρικά ΜΜΕ πόσο μειωθήκαν οι μισθοί μας από το 10 μέχρι σήμερα. Γιατί δεν ασχολούνται με αυτούς τους μεγαλοφιλέτες, πόσα κοστάνε και ποιοι κοστάνε. Και πιάνουν δηλαδή κάτι το οποίο επαναλαμβάνω ότι μπορεί, όπως λέτε εσείς, ένας εργαζόμενος των 300 ευρώ, των 300 ευρώ, να λέει ότι αυτό που κάνετε είναι πρόκληση. Ήρθαν και κάποιοι όμως συνδικαλιστές, ο κ. Φωτόπουλος, η χθεσινή του δήλωση ήταν προκλητικότατη. Ξύδι. Προσωπικά θα πω ότι αυτές οι δηλώσεις δεν βοηθάνε. Έτσι. Κακώς γίνονται, γιατί ρίχνουμε λάθη στη φωτιά. Για μένα θα έπρεπε να μην δώσουμε συνέχεια, γιατί όσο δίνουμε συνέχεια, τόσο η κουβέντα θα συνεχίζεται και αυτό νομίζω ότι δεν είναι στα υπέρ. Δηλαδή έριξε και λάδι στη φωτιά ο κ. Φωτόπουλος. Συμφωνώ προσωπικά ότι λέω κακώς έγινε. Και πρέπει να σταματήσει, γιατί όσο έτσι απαντάς, θα υπάρχει ξανά άλλη μια απάντηση από την απέναντι πλευρά και πάει λέγοντας. Μάλιστα. Κλείνοντας, κύριε. Να πω λίγο γιατί διαφωνήσαμε, επειδή είπατε για τις συνδικαλιστικές. Κοιτάξτε κάτι. Εμείς διαφωνήσαμε, καταρχήν δεν είναι θέμα προσωπικό, έτσι, δεν αναφερόμαστε εμείς σε πρόσωπα, γιατί αύριο σήμερα είναι συγκεκριμένα πρόσωπα στο Προεδρείο, αύριο θα είναι κάποιοι άλλοι. Εμείς λέμε το εξής, ότι τα πρωτοβάθμια συνδικάτα, τα σωματεία, οι συνδικαλιστικές όρες που έχουμε είναι με ενισούμενη κατανομή. Εδώ έχω μπροστά μου το πιο επίσημο έγγραφο της ΔΕΗ, όπου λέει πόσα μέλη έχει το κάθε σωματείο, πόσες ώρες έχει και πόσες ώρες δικαιούται με ισομερή κατανομή. Όμως εμείς τα συνδικάτα τι κάνουμε, έχουμε συμφωνήσει με αποφάσεις Διοικητικού Συμβουλίου με ισομερή κατανομή και κατανοούμε τις ώρες αυτές που έχουμε. Εμείς λέμε ότι οι πρόεδροι των εργατικών κέντρων με την προηγούμενη συλλογική σύμβαση εργασία, όπου εκεί πέρα έλεγε η φυσική παρουσία, έγινε μια προσφυγή από τον συνάδελφο του Τσελφίδη στη δικαιοσύνη. Δικαιώθηκε. Το εργατικό κέντρο, το λέμε έτσι, να πούμε έτσι. Ναι, ο Τσελφίδη. Ναι. Δικαιώθηκε. Επαναλαμβάνω όμως ότι οι πρόεδροι των εργατικών κέντρων είναι πλήρη απαλλαγή, διότι αυτή είναι μέσω ΓΕΣΕ και από τον 1264, εδώ θα δείτε, έγινε μια τροποποίηση με τον 22-24-94, όπου εκεί πέρα λέει ότι όποια εργατικά κέντρα έχουν πάνω από έναν αριθμό μελών, έτσι, έχουν τις ανάλογες απαλλαγές. Άρα η πρόεδρο των εργατικών κέντρων είναι με πλήρη απαλλαγή. Εμείς στα πρωτοβάθμια σωματεία, κύριε Πλιάτσο, είμαστε, επαναλαμβάνω, σύμφωνα με τα μέλη που έχουμε, είναι κάποιες ώρες και εκεί γίνεται η κατανομή. Δηλαδή δίνουμε συνδικαλιστικές ώρες. Εμείς δεν λέμε ότι. Εμείς είπαμε ότι δεν είναι ηθικό να περάσει αυτό μέσα από τη συλλογική σύμβαση εργασίας. Δεν είναι. Δεν είναι ηθικό. Εμείς θα σεβαστούμε την οποιαδήποτε απόφαση δικαιοσύνης, ας γίνει προσφυγής δικαιοσύνη από τον οποιοδήποτε, εάν δικαιωθεί, θα είμαστε την τελευταία που θα την επισβητήσουμε. Έτσι. Άρα λοιπόν εμείς εκεί ήταν η στασή μας, γι' αυτό και σας την έδειξα και γραπτός. Έτσι. Όπως την είδατε, είναι και γραπτός. Και επειδή η τελευταία σελίδα, εκεί που βάλαμε τις υπογραφές μας, είναι τρία πρωτότυπα, ένα μένει στην διοίκηση, ένα παίρνει υγιεινό ΔΕΗ και ένα πάει στην επιθεώρηση εργασίας. Εκεί πάνω, εκεί που λέμε, εκεί που είναι η υπογραφή του σωματείων σε πρόεδρος γραμματέας, γράφω, επαναλαμβάνω, επιλεξή με επιφύλαξη στις λοιπές ρυθμίσεις. Άρθρο 1, απόφαση 104 και άρθρο 3, τελευταία παράγραφος, όπου φορά τα αναδρομικά. Το γράφουμε, λοιπόν, και επαναλαμβάνω, υπογράψαμε, γιατί κάποιοι μας λένε γιατί υπογράψατε. Δεν μπορούσαμε να ρωτούμε, γιατί είπα ότι η συλλογική σύμβαση εργασίας έχει τα περισσότερα θετικά. Εκτός από τις τρεις ενστάσεις που έχουμε.
Ωραία. Και αυτό είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε και στους εργαζόμενους περιοχής, κλείνοντας, για την νέα συλλογική σύμβαση. Εγώ θα πω ότι η συλλογική σύμβαση εργασίας για τους εργαζόμενους στην περιοχή είναι καλή, για αυτά που προείπα. Βέβαια, το έχουμε βγάλει και με τελετή τύπο στους εργαζόμενους, χώρους δουλειάς, το έχουμε διαβάσει. Θα πρέπει οι εργαζόμενοι, κύριε Πλέτσο, τα συνδικάτα να μας κρίνουν αυστηρά. Και όταν λέω αυστηρά, τι εννοώ. Όταν εμείς, όταν έχουμε τις εκλογές μας, τους λέμε πριν τις εκλογές, ελάτε να μας ψηφίσετε γιατί θα κάνουμε ένα, δύο, τρία πράγματα και την επομένη των εκλογών κάνουμε τα εντελώς αντίθετα, θα πρέπει οι εργαζόμενοι την επόμενη φορά που θα σας ξανακαλέσουμε να μας ψηφίσουν να μην έρθουν. Δηλαδή αυτό που έγινε 25 Ιανουαρίου, εθνικές εκλογές, το 14 περιφερειακές εκλογές, όπου εκεί πέρα ο κόσμος έδειξε κάποιος από την κυβέρνηση γιατί άλλα μας έκανε και άλλα μας κάνανε, θα πρέπει να γίνεται και στα συνδικάτα. Να είναι δίκαιοι, γιατί κοιτάξτε κάτι. Η δύναμη των σωματείων είναι τα μέλη μας. Είναι τα μέλη μας. Τα φυσικά μας μέλη είναι οι εργαζόμενοι. Δηλαδή, το να λες στο φιλικό στυλ, εγώ θα πάω να ψηφίσω τον Μπλιάτσο ή τον Θεοχάρη. Δεν βαριέσαι. Όμως θα έχεις το δικαίωμα μετά από τρία χρόνια να ξαναδιορθώσεις το λάθος που έκανες. Άρα λοιπόν αυτό δεν έχει προς κανέναν. Είναι αφορά πρώτα εμάς την Ένωση και μετά όλους τους υπόλοιπους. Γιατί όλοι γνωρίζουμε γιατί πήρε δάνειο κοινό 500.000. Δεν το γνωρίζουμε. Είναι γνωστό. Το δάνειο πάρθηκε με 16 ψήφους. Από την Πάση και από τη ΣΑΔ. Η ΔΑΚ τότε είχε αποχωρήσει. Αλλά στη Δημοκρατία οι υπηρέχοι είναι οι πλειοψηφίες. Το αποδεχτήκαμε και σήμερα έχουν οι εργαζόμενοι που είναι τα φυσικά μήνα να το πληρώσουν. Με 2 ευρώ. Έτσι, με 2 ευρώ. Οι εργαζόμενοι, κύριε Πλάτσο, αντιδράνε όχι στο ποσό το 2 ευρώ, αλλά στο ηθικό κομμάτι. Ηθικό. Σου λέει, άλλοι τα φάγανε, άλλοι θα πληρώνουμε. Γι' αυτό σημαίνει ότι λοιπόν, για το ηθικό κομμάτι περισσότερο. Συμφωνούμε και εμείς είπαμε γι' αυτό και είναι αυτές οι συστάσεις, ότι το ηθικό κομμάτι είναι αυτό που έτσι προκαλεί τον κόσμο. Μάλιστα. Ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ. Θα να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ. Βεβαίως. Θα ζητήσω και από εσάς και από τη νέα διοίκηση του Σπάρτακου να πάμε μια μέρα μόλις εφαρμοστεί το τροφείο σε μια καντίνα πάντως ή σε ένα εστιατόριο. Να έτσι, πάμε. Για να μας κάνετε και όλους εμάς στο τραπέζι, να κάνετε φωνάκια και τους αναλύσεις της Αθήνας, να φάμε στην καντίνα, να δούμε και τι είναι αυτό το τροφείο. Έτσι, και αν κάνουμε και καλό καφέ στις καντίνες και στα εστιατόρια της ΔΕΗ. Ας κάνουμε λίγο υπομονή και να δούμε και πού θα καταλήξει. Πώς θα καταλήξει. Να είστε καλά, κύριε Θεοχάρη. Ευχαριστώ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε νομίζω. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Είναι στις προτεραιότητες και του Top Channel.